Καλησπέρα και πάλι. Θα προσπαθήσω να είμαι περιεκτικός. Πρώτα, βέβαια, να χαιρετήσω τον φίλο μου, τον Υφυπουργό, τον Νίκο τον Ταχιάο. Και περιμένουμε, Νίκο, αγωνιωδώς 30 Νοεμβρίου να είμαστε όλοι μαζί εκεί για να κόψουμε την κορδέλα του μετρό Θεσσαλονίκης. Πάρα πολύ σύντομα, στα τα οποία ακούστηκαν από το πρωί, ΣΔΙΤ, υποδομές, κτηριακά, στερεά απόβλητα, υγρά απόβλητα. Πέρα από την τόνωση της οικονομίας και τα νομοθετήματα, όλος ο στόχος όλων αυτών των θεμάτων είναι να πάμε στον δρόμο της κυκλικής οικονομίας. Για πάρα πολλούς λόγους, που δεν είναι ανάγκη να τους αναλύσουμε τώρα. Η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση με τους ρυθμούς στους οποίους τρέχει και τους βλέπουμε όλοι μας το τι ακριβώς συμβαίνει, είμαστε στο σωστό δρόμο, κύριε Γενικέ, να πράξουμε απέναντι σε αυτό το ρυθμαγδό τον οποίο γίνεται και το τι συμβαίνει, να είμαστε ασπίδα για την κλιματική ουδετερότητα. Όλα αυτά που είπαμε από το πρωί σήμερα έχουν στόχο και αυτό, πέρα από την τόνωση της οικονομίας. Και με χαρά, φίλε Μανώλη, άκουσα ότι θα μπορέσουμε να πάμε και με τον θεσμό αυτόν για τα αστικά λίμματα. Δύο λόγια θα σας πω μόνο, και βέβαια και αυτό το οποίο είπατε που παίζει ρόλο για την κυκλική οικονομία, ότι το απόρριμμα μιας βιομηχανίας είναι πάρα πολύ θετικό και αξιοποιήσιμο για μια άλλη βιομηχανία. Κοινώς βιομηχανική συμβίωση. Το ακούσαμε τώρα αυτό για το νερό που θα κάνει δίπλα ακριβώς. Φως Δεκεντρικής Μακεδονίας, 38 δήμοι, 2 εκατομμύρια πολίτες, 7 νομοί. Η δεύτερη μεγαλύτερη περιφέρεια στη χώρα. Είμαστε περήφανοι, θέλω να ευχαριστήσω όλη την αυτοδιοικητική οικογένεια γιατί υλοποιούμε τον περιφερειακό μας σχεδιασμό βάσει του εθνικού σχεδιασμού. Είμαστε η πηξίδα για τη χώρα και το λέω αυτό έτσι με ευχαρίστηση και με περηφάνεια και είναι σημαντικό. Πήγαμε με το μέτρο, ένα μεγάλο έργο με το θεσμό των ΣΔΙΤ, γιατί πιστέψαμε από το 2012 ότι ο θεσμός των ΣΔΙΤ με τα όποια θέματα τα οποία έχουν προχωρήσει και έχουν λυθεί αρκετά και ένα έργο το κάναμε δημόσιο. Ένα ακόμη έργο στην περιφερειακή των Σερών πάλι έγινε με το θεσμό των ΣΔΙΤ. Τα τρία αυτά έργα είναι οι πυλώνες για να πιάσουμε το στόχο σαν η Κεντρική Μακεδονία, η δεύτερη μεγαλύτερη περιφέρεια της χώρας δηλαδή. Ποιος είναι ο στόχος, ο εθνικός στόχος. Αυτός ο φιλόδοξος στόχος που καλά έκανε η πολιτεία και είπε ότι το 2030 να έχουμε 10% για ενταφιασμό, παρότι που η Ευρωπαϊκή Οδηγία λέει το 35, η Ελλάδα είπε το 30. Καλό είναι αυτό. Που σημαίνει να κάνουμε μεγάλα βήματα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Εμείς με αυτές τις δύο μονάδες δεν θα σας κουράσω με νούμερα. Τι θα γίνει, πόσες χιλιάδες τόνοι είναι, δεν υπάρχει λόγος να σας κουράσω με νούμερα. Ο βόρεια δυτικά της Θεσσαλονίκης στη θέση Μαυροράχη στο Δήμο Λαγκαδά και ανατολικά της Θεσσαλονίκης στο Δήμο Θέρμης, στη θέση Άγιος Αντώνιος στο Δήμο Θέρμης και η μονάδα που λειτουργεί στην περιφερειακή των Σερών. Τα τρία αυτά έργα λοιπόν το 2030, γιατί η συμβολή του Γενικού Γραμματέα, και όχι επειδή είναι παρόν, το λέω συνεχώς, προνοητικός και βλέποντας μπροστά ότι όλες αυτές οι μονάδες θα μας βγάζουν ένα πάρα πολύ καλό δευτερογενές καύσιμο. Η ΑΣΕΡΕΦ, η ΑΡΔΕΒ. Ήδη ετοιμάζεται και είναι έτοιμη μελέτη για τα waste energy. Πράγμα που και τους καυστήρες, συγγνώμη για την καύση. Πράγμα που ο Φως Δεκεντρικής Μακεδονίας πρώτος έκανε το σχέδιο και λέει ότι από την Ιγουμενίτσα μέχρι τους Κήπους, οι 7 αυτές περιφέρειες έχουν ένα κοινό αυτές οι 7 περιφέρειες στην Εγνατία. Όχι μόνο την οδική, αλλά και τη σιδηροδρομική σε μεγάλο βαθμό. Την ονομάσαμε εμείς Εγνατία Διαχείριση Απορριμμάτων. Βρήκαμε στην πολιτεία Ευήκο ΑΟΤΑ, ευτυχώς. Μπήκε στον εθνικό σχεδιασμό και τι θα κάνουμε. Αφού κάνουμε όλα αυτά, το υπόλοιπο θα πάμε να το αξιοποιήσουμε εκεί που χτυπάει η ενεργειακή καρδιά της χώρας, στη Δυτική Μακεδονία. Ούτως ώστε να παράγουμε και ηλεκτρική ενέργεια και τα θερμικά να τα δώσουμε στους συμπατριώτες μας που για πάρα πολλά χρόνια έχουν γευτεί τον λιγνίτη, γευτεί συσσαγωγικά με τις όποιες συνέπειες. Ήρθε η ώρα να το κάνουμε. Ήρθε η ώρα σαν Έλληνες να μην βλέπουμε δαίμονες, ούτε σημαίες μαύρες, ούτε τίποτε.
Δίπλα στο Σικουάνα στην πόλη του Φωτός λειτουργεί εδώ και 80 χρόνια. Σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες λειτουργεί και αξιοποιείται το σκουπίδι για ηλεκτρική ενέργεια. Είμαστε λοιπόν όλοι μαζί και θέλω πάλι να ευχαριστήσω όλη την αυτοδιοικητική οικογένεια, γιατί δεν είναι μικρό πράγμα. 38 δήμοι ομονοήσαμε. Θέλω να ευχαριστήσω και τους υπηρεσιακούς παράγοντες, γιατί τα 2/3 των αποβλήτων των 900.000 δηλαδή σήμερα τα διαχειρίζεται το δημόσιο. Οκ, καλή σύμπραξη δημοσίου-ιδιωτικού τομέα. Πάνω ότι όμως είμαστε εμείς σαν δημόσιο πάνω να κάνουμε τον σωστό έλεγχο που επιβάλλεται ο σωστός έλεγχος. Μικρό κράτος με ασφαλή έλεγχο. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.